Τελευταία, όταν είχα πάει στις προσφυγοπούλες στη Μυτιλήνη, έβλεπα πώς γραπώνονται στη μάνα τους τα παιδάκια, σας το λέω και να τριχιάζω, και πώς αντιμετώπιζαν τον μπαμπά. Και εγώ είδα 2 παιδάκια εκεί. Καταπληκτικά, μου κάνανε και με τα ματάκια του έτσι και ήθελα να τα πάρω σπίτι. Αλλά το βράδυ είδα εφιάλτες, το είπα και με μια φίλη μου ψυχαναλήτρια, ότι το παιδί τελικά χρειάζεται μάνα και πατέρα. Τώρα πάμε λοιπόν στα ομόφυλα ζευγάρια. Και πες ότι χωρίζουν ομιγέννητο, την επαρχία, όχι την ελληνική, της Γαλλίας, της Αγγλίας, της Ιταλίας και παντού. Μην λέμε τώρα ότι εκεί είναι εξελιγμένοι και εμείς δεν είμαστε. Παντού θα πρέπει όλη η οικογένεια να ξέρει τι έχει συμβεί. Ξαφνικά που όλοι λέμε ότι θέλουμε παιδιά, με βρίσκει να τρελαίνομαι. Ας μπούμε στην κανονική οικογένεια πρώτα, να τη ρεγουλάρουμε και μετά να σκεφτούμε αν πρέπει να κάνουμε καινούργια παιδιά και με ποιους όρους. Το να κάνουμε κατά παραγγελία. Εδώ εγώ παίρνω ένα σκυλί κατά παραγγελία και αισθάνομαι άσχημα. Όχι να πάρω ένα παιδί κατά παραγγελία. Πρέπει να πάμε να δούμε αυτή η παρένθετη μητέρα τι είναι. Ειδικά τώρα που ακούει κάθε μέρα και αισθάνεται και λέει πω τι έκανα. Είδες, έκανα αυτή τη χάρη, είχα ανάγκη αυτά τα χρήματα, το έκανα τελικά και να βλέπεις τώρα καταδικάζομαι. Τα παιδιά δυστυχώς ή ευτυχώς μεγαλώνουν μέσα από ένα ίντερνετ. Οπότε δεν ξέρουμε ακριβώς τις συνθήκες που τους κάνει. Έτσι. Αφήστε τους νόμους, οι νόμοι είναι πολύ μετά. Με το θέμα του sustainability, της βιωσιμότητας, την εγκληματικότητα. Ας δούμε τι γίνεται με αυτά και μετά να δούμε με ποιον τρόπο θα αποκτήσουμε παιδιά και για ποιο λόγο τα αποκτούμε τα παιδιά τελικά. Γιατί είναι το φαινόμενο της εποχής ή τι.